Γράφει. Επεισόδιο πρώτο. Νοσταλγία, μέλλον και μελαγχολία. Ο εαυτός μας μοιάζει δεσμότης των δυνάμεων που το καθιστούν σύμπτωμα όσων προσπαθεί να αποτινάξει. Πλέει ατέρμονα στα ωκεάνια νερά των ειδοποιήσεων και των αναπαραστάσεων. Θα έλεγε κανείς πως όσο περισσότερο προσπαθεί ο καθένας από εμάς να στοχαστεί τι είναι αυτό που συγκροτεί το πλαίσιο που ονομάζουμε εποχή, τόσο βαθύτερα βυθίζεται σε αυτό το πρωτόγνωρο τίποτα, το οποίο ταυτόχρονα δεν πάβει να του υπενθυμίζει διαρκώς την παρουσία του. Λες και δεν υπάρχουμε. Διολυσθαίνουμε συνεχώς σε αυτόν τον κατακαιρματισμό της απροσδιόριστης καθημερινότητας. Προκειμένου να καλύψουμε την ανάγκη μας για επαρξιακή συγκρότηση, την οποία η σύγχρονη κουλτούρα δυνατή να ικανοποιήσει, καταφεύγουμε μέσω της τεχνολογίας και των αφηγήσεων σε εποχές του παρελθόντος, τότε που τα πράγματα είχαν υφή. Καθώς αυτό που προβάλλεται σήμερα ως καινοτομία δεν είναι παρά το εκχύλισμα από ένα σέικερ εμποτισμένο με την αισθητική του παρελθόντος. Αποτέλεσμα είναι να προκύπτει μια ρομαντικοποίηση της μυθολογίας ενός σύμπαντος που συγκριτικά με το δικό μας φαντάζει πληρέστερο. Τούτο δεν αποτελεί μυστικό. Το παρατηρούμε παντού. Στη μόδα, στη μουσική, στη φωτογραφία, ακόμα και στα μπαρ. Οτιδήποτε ανασύρει στοιχεία του παρελθόντος αποκαλείται vintage, διαχρονικό, ξεχωριστό. Κάτι που δεν πάσχει από έλλειψη, ας πούμε, ψυχής. Φυσικά αυτή η κατάσταση διέρχεται μέσα από το κόσκινο των social media. Μέσα από ένα φακό που αναζητά τη σημειολογία προκειμένου να πλάσει την ουσία της. Όπως αναφέρει πολύ εύστοχα ο Μπάουμαν στο βιβλίο του με τίτλο «Ρετροτοπία», δεν υπάρχει κανένα νέο όνειρο για να αντικαταστήσει την ουτοπία, επειδή δεν μπορούμε να φανταστούμε έναν κόσμο καλύτερο από αυτό που έχουμε. Έτσι, αυτό στο οποίο κατά κανόνα επιστρέφουμε όταν ονειρευόμαστε τα νοσταλγικά μας όνειρα δεν είναι το παρελθόν ως τέτοιο, αλλά αυτό που ήταν δίθεν αληθινό. Συνεπώς, θα ήταν εύλογο να υποθεί ότι το κενό που δημιουργεί εγγενώς αυτή η έλλειψη του παρόντος, η οποία προεκτείνεται στην αδυναμία ενός πραγματικά καινοτόμου μέλλοντος που θα μπορούσε να αντικαταστήσει ένα ανακυκλωμένο παρελθόν, αναδύει μια υπόκοφη μελαγχολία. Μια ερμηνεία αυτής της μελαγχολίας είναι ότι προέρχεται από μια καθολική άρνηση, η οποία προσδίδει πολιτική διάσταση, καθώς ισοδυναμεί με την αποτυχία προσαρμογής στους κλειστούς ορίζοντες του καπιταλιστικού ρεαλισμού. Και εκεί όπου η μελαγχολία πάβει να είναι υπόκοφη και κορυφώνεται, είναι τη στιγμή που χρησιμοποιείται στον αντίποδά της, ως μια δύναμη ανένταχτη σε αυτό που θεωρείται κανονικότητα. Η μελαγχολία δεν αποτελεί απλώς μια παθολογία. Διαθέτει τη δική της δομή, τη δική της σχέση με τη γλώσσα, είναι μια εμπειρία που έχει το δικό της λόγο. Η μελαγχολία που προκαλείται ως άμεσο σύμπτωμα του ύστερου καπιταλισμού συνδέεται με την απώλεια, απώλεια ταυτότητας, απώλεια ενός αντικειμένου προσκόλλησης. Παραδείγματος χάρη, ενός σχεδίου κοινωνικής αλλαγής, ενός αντικειμένου επιθυμίας που θα μπορούσε να βρει τόπο στο σήμερα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό που αναζητούμε είναι κάτι που ποτέ δεν είχαμε και προσπαθούμε να αγγίξουμε έστω και λίγο την επιδερμίδα του μέσα σε ένα παρελθόν πλασμένο από επιθυμητά αφηγήματα. Και επειδή καμιά φορά όσα δεν λέει θεωρία τα λέει λογοτεχνία, αξίζει να αναφερθεί το κείμενο του David Foster Wallace με τίτλο The Depressed Person. Δεν πρόκειται για ανάλυση της μελαγχολίας, αλλά για την ίδια τη μελαγχολία σε λειτουργία. Ο Wallace δεν την ερμηνεύει, την αφήνει να μιλήσει. Στο κείμενό του, ο λόγος μιας μελαγχολικής πρωταγωνίστριας κινείται κυκλικά, αυτοαναιρούμενος, διαρκώς απολογητικός. Ζητά συγγνώμη που μιλά, φοβάται ότι είναι βάρος, αδυνατεί να μεταδώσει τον πόνο της και αυτή η αδυναμία γίνεται μέρος του ίδιου του πόνου. Ο μελαγχολικός λόγος δεν εκφέρει απλώς έλλειψη, την αναπαράγει. Και εδώ βρίσκεται η σύνδεση με την νοσταλγία. Όταν το παρόν δεν μπορεί να υποστηρίξει ένα κοινό νόημα, όταν ο λόγος δεν συναντά ανταπόκριση, τότε η επιθυμία στρέφεται προς τα πίσω. Η νοσταλγία δεν είναι απλώς μνήμη, είναι προσπάθεια αποκατάστασης μιας χαμένης δυνατότητας επικοινωνίας και κοινού χρόνου. Και αυτό μπορούμε να το δούμε σε πολύ πιο καθημερινές περιπτώσεις. Είναι αλήθεια ότι εξαιτίας της αποξένωσης του ατόμου από την κοινότητα, η ίδια η κοινωνία μοιάζει περισσότερο σαν ένας χώρος από πολλές μονάδες, όπου κάθε μία έχει ιδιωτικοποιήσει τα χαρακτηριστικά της και, βεβαίως, τα ίδια της τα συμπτώματα της σύγχρονης κουλτούρας. Με αποτέλεσμα οι επιθυμίες και ο λόγος του ατόμου να μην μπορούν να βρουν αντίκτυπο όταν εξωτερικεύονται, καταλήγοντας να πέφτουν πάνω σε επικοινωνιακούς τοίχους και η σκέψη να γυρίζει πίσω επιφορτισμένη ίσως με περισσότερο άγχος.
Το μόνο σίγουρο είναι ότι παραμένει μοναχή και άγουρη. Επιφορτισμένη με το βάρος της ευθύνης, παράλληλα όμως με μια επιβεβαίωση που λέει ότι έτσι έχουν τα πράγματα. Ναι, όμως δεν αρκεί. Γι' αυτό και το άτομο μας αγναντεύει μέσα από το κινητό του ομοιώματα του παρελθόντος που μοιάζουν πιο οικεία, σαν μια μεγάλη αγκαλιά που ποτέ δεν είχε. Ας το δούμε λίγο τώρα από την αισθητική πλευρά. Η αναπαραγωγή της νοσταλγίας μέσα από διαφορετικά instagramικά φίλτρα επιφέρει ένα είδος πτώχευσης, όχι υλικής, αλλά αισθητικής. Τα κέντρα των πόλεων καταβλίζονται από εμπορικά κέντρα, ενώ το λεγόμενο gentrification έχει καταλάβει κάθε γειτονιά που κρατούσε μια δική της ταυτότητα. Η αισθητική αποκεντρώνεται και έχει αντικατασταθεί από μια ομοιογένεια, που προφανώς αυτή η μετάβαση δεν πάβει να εξυπηρετεί κάποια πολιτική σκοπιμότητα. Όσο περισσότερο αμαυρώνονται χώροι και γειτονιές για χάρη του εξεκινισμού, τόσο περισσότερο μας αποτρέπεται το δικαίωμα της διεκδίκησης και της εξωτερήκευσης κάποιας πολιτικής ταυτότητας μέσω της αισθητικής. Μια περιπλάνηση στα Εξάρχεια ή στην Ολύμπου της Θεσσαλονίκης αρκεί για να διαπιστώσει το γεγονός ότι υπάρχει ένα μαγαζί με πολλά διαφορετικά ονόματα. Προφανώς, το συγκεκριμένο φαινόμενο συντηρείται και επεκτείνεται διαμέσου του θεάματος. Θα δεις πως ανασκευάζονται ολόκληρες γειτονιές προκειμένου να φαίνονται cool στο φακό και όχι στο μάτι, καθώς πλέον είναι σαν να κοιτάμε συνεχώς μέσα από μια κάμερα και να επιλέγουμε βάσει της αισθητικής, σκεπτόμενοι το πώς θα φαινόμασταν εμείς στον εκάστοτε χώρο, αν κάποιος μας τραβούσε μια φωτογραφία. Στο τω μεταξύ, όλοι αυτοί οι χώροι έχουν την ίδια άψυχη διακόσμηση, τα ίδια χρώματα και την ίδια μουσική υπόκρουση. Ωστόσο, το πιο κοινό έντονο χαρακτηριστικό τους είναι το εξής. Αναπαράγουν και συντηρούνται από την ίδια μυθοπλασία του εναλλακτικού. Και αναρωτιέσαι μέσα σε όλα αυτά. Πρώτα απ' όλα, πώς φτάσαμε να θεωρούμε εναλλακτικό κάτι τόσο καθιερωμένο, και δεύτερον, πώς καταφέρνει πάλι ο καπιταλισμός να ελέγχει το πόδι και τον αντίποδά του. 10 χρόνια πριν, στις ίδιες γειτονιές υπήρχαν στέκια και αυτόνομοι χώροι, μπαρ τα οποία προσπαθούσαν όντως να συγκροτήσουν μια ταυτότητα. Μια διαφορά σε επίπεδο βλέμματος και αισθητικής. Ένιωθες ότι αυτό είναι κάτι άλλο σε σχέση με το καθολικό, ένας χώρος απείραχτος. Σαφώς δεν είναι ότι οι χώροι σαν κι αυτούς δεν υπάρχουν πλέον, είναι ότι η γενική αίσθηση της διαφοράς έχει παγιωθεί πλήρως. Καθώς ο ύστερος καπιταλισμός έχει τη δυνατότητα να απορροφά και να δημιουργεί την ίδια του τη διαφορά. Και έτσι ανατρέχουμε στο παρελθόν, ψάχνοντας ψήγματα του χρόνου. Ανήκανε να κάνουμε ένα βήμα προς το νέο, το άρρητο, κάτι πιο αληθινό από το σήμερα. Ένας τρόπος ζωής και ένας χώρος δίχως ιστορικό και υπαρξιακό βάρος. Έχει μετατραπεί σε αντικείμενο της ιστορίας και της αισθητικής. Στιλιστικές επιλογές δίχως δομικά, οντικά χαρακτηριστικά. Και τι απομένει όταν η φαντασία στερεύει? Όταν η μέρα τεμαχίζεται σε αποξυνωμένη εργασία και καταναλωτισμό. Και αυτό βουτυγμένο σε μια λιμνάζουσα κατάσταση όπου ακόμα και ο ελάχιστος ελεύθερος χρόνος είναι στην πραγματικότητα κενός. Καθώς υπάρχουν αντιπερισπασμοί έτοιμοι να μην αφήσουν την προσοχή σου να στερεώσει και το νου σου να ησυχάσει. Η φαντασία αποτελεί μια γόνιμη και δημιουργική διαδικασία, η οποία προϋποθέτει τα δευτερόλεπτα να είναι ενεργά και όχι παθητικά. Λες και όπου και αν κοιτάξουμε μπροστά, συναντάμε κλειστές πόρτες, εγκλωβισμένοι μέσα σε ένα τρομερά σύνθετο σύστημα το οποίο ελέγχει πλήρως τις συνθήκες εργασίας, το πού στρέφεται το βλέμμα μας και κατ' επέκταση το πού θα οριοθετείται η σκέψη μας. Η μόνη κατεύθυνση που μπορούμε να κοιτάξουμε είναι πάλι πίσω. Και εδώ έρχεται το μείζον ζήτημα. Το ζήτημα του χρόνου. Ο Μάρτιν Χάιντιγκερ έλεγε πως ο άνθρωπος μέσα από τον χρόνο μπορεί να αντιληφθεί τη θνησιμότητά του. Μέσα από το ερχόμενο τέλμα του. Ο χρόνος είναι ζωή, δίνοντάς μας ένα έδαφος πάνω στο οποίο παρασκευάζουμε τις συνθήκες που μας καθορίζουν, με έναν απότερο σκοπό. Τα δευτερόλεπτα να απεικονίζουν το καθένα και μια ενιότητα. Το πρόβλημα είναι ότι ο ίδιος ο χρόνος φαίνεται να έχει παγιδευτεί μαζί μας. Με τη συνεχή αναπαραγωγή του παρελθόντος, η σημερινή κουλτούρα και η αισθητική μοιάζει με ένα μπερδεμένο κράμα δεκαετιών. Εκ του αποτελέσματος, δεν μπορούμε καν να προσδιορίσουμε τι είναι αυτό που σηματοδοτεί τα χαρακτηριστικά της εποχής μας. Κάτι πρωτόγνωρο. Όλα όσα προαναφέρθηκαν μοιάζουν με αναπαραστάσεις ενός παρελθόντος φιλτραρισμένου από τον κυρίαρχο λόγο.
και έτσι έχει δημιουργηθεί μια νέα οντολογία, όπου το υποκείμενο, εμείς δηλαδή, δεν μπορεί να βρει ένα έφορο έδαφος, προκειμένου να δομήσει μια ταυτότητα μέσα στην οποία θα αισθάνεται άνετα. Και πώς να το κάνει? Μια σταθερά δεν μπορούμε να βρούμε. Είναι πραγματικά τόσο οξύμορο. Ένα κλασικό στερεότυπο για τις παλαιότερες γενιές είναι η υπερβολική του σταθερότητα, το ότι όλα ήταν προκαθορισμένα και προβλέψιμα. Και τι έκανε ο καπιταλισμός γι' αυτό? Κορύφωσε το αφήγημα της ατομικής ελευθερίας. Τώρα όλα είναι ρευστά. Η μαγιά της ζωής είναι στα χέρια σου και περιμένει να την πλάσεις. Έχεις την απόλυτη ευθύνη του εαυτού σου και όλοι οι δρόμοι είναι ανοιχτοί, αρκεί να το θέλεις και φυσικά να προσπαθήσεις σκληρά. Αν τα κάνεις όλα αυτά, θα ανταμυφθείς. Προφανώς δεν θεωρούμε ότι υπάρχει κάποιος ακροατής που δεν γνωρίζει πως όλα αυτά πρόκειται για ξεφτυλισμένη μεθοδολογία. Ωστόσο έπρεπε να αναφερθεί για τη συνέχεια. Βέβαια, σαφώς αυτό δεν σημαίνει ότι πριν 40-50 χρόνια οι άνθρωποι ζούσαν ιδηλιακά. Η αιτία της νοσταλγίας φανερώνει τι είναι αυτό που μας λείπει. Και τι πυροδοτεί την έλλειψη? Η προσωρινότητα και η αβεβαιότητα. Η αποδυνάμωση των συλλογικών δεσμών. Η εργασιακή αβεβαιότητα. Η έλλειψη ουσιαστικών σχέσεων. Η φθορά της επικοινωνίας. Και πάρα πολλά άλλα. Έτσι ο κατακαιρματισμός που αισθανόμαστε επιστρέφει σε εμάς ως προσωπική αποτυχία. Ως αδυναμία να βρούμε κάτι που να μας γεμίζει. Ανακεφαλαιώνοντας, η συλλογική μελαγχολία δεν βρίσκει εύκολα τρόπους να χωνευτεί ούτε να υποθεί. Ο ελεύθερος χρόνος, οι ώρες που θα μπορούσε να παραχθεί σκέψη και λόγος, έχει μετατραπεί σε υπερκορεσμένη κατανάλωση, όχι απαραίτητα υλικών αγαθών, αλλά σημείων. Διαφημίσεις, πρόσωπα, scrolling, μια διάκοπη ροή που σταματά τη σκέψη πριν ακόμα διαμορφωθεί. Και έτσι η μελαγχολία, όσο και αν κρύβεται κάτω από την ιντερνετική κουβέρτα, δεν πάβει να κάνει αισθητό το χτυποκάρδι της. Μέσα από το θέαμα, αναζητάει εποχές όπου η ζωή έμοιαζε να δίνει την απόλαυση που τώρα μας λείπει. Όλα αυτά συσσωρευμένα, δεμένα σφιχτά, συγκροτούν μια κλειστή καθημερινότητα. Ρουτίνα δίχως φυγή και μέλλον δίχως προοπτική. Και έτσι επιστρέφουμε. Όχι επειδή το παρελθόν θα ήταν καλύτερο, αλλά επειδή το παρόν δεν αντέχεται και το μέλλον δεν αρθώνεται. Finito.